Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Ακόμα εδώ εγώ, στο υπέροχο μέρος, μια σφίγγα. Στην εξοχή λοιπόν εδώ πέρα, με τις σφίγγες μας. Μου είχε έρθει ένα πακετάκι στο Βόλο όσο ήμουνα και δεν πρόλαβα ούτε καν να το ανοίξω, ούτε καν να δω αυτά που παρήγγειλα, αν ήταν τελικά πετυχημένα ή όχι. Και είπα να το πάρω μαζί μου εδώ που είμαι, να το δούμε παρεούλα, να το δω κι εγώ. Επειδή θα είχα πολλές ώρες έτσι χαλαρή, είπα να το κάνω εδώ το unboxing μου. Λοιπόν, Scarlet Beauty. Για όσες δεν το ξέρετε, είναι ένα site ιντερνετικό με καλλιτικά και αρώματα, σε πάρα πολύ καλές τιμές. Έχει πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες καλές όπως Tom Ford, Estée Lauder, MAC, Jo Malone και άλλες. Είναι νομίζω του Σαράντι, αν δεν κάνω λάθος, όμιλος Σαράντης. Οπότε όσες εταιρείες υπάρχουν εκεί μέσα βρίσκονται σε αυτό το site. Από ό,τι έχω καταλάβει, κάποια εποχιακά κομμάτια που πια δεν πωλούνται στα καταστήματα, τα στέλνουν εκεί πέρα με εκπτώσεις ίσα με 60%, 70, 50, 60, 70, πάντως με τρομερά καλές τιμές. Εγώ σε αυτό το πακετάκι εδώ, θυμάμαι και από ό,τι βλέπω αυτό έχω κάνει, παρήγγειλα Tom Ford. Tom Ford δεν πλησιάζονται σε κανονικές τιμές. Εκεί μέσα λοιπόν το Tom Ford είναι πάμφθηνο. Είναι πιο οικονομικά και από εταιρείες που δεν είναι τόσο καλές. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς πήρα. Να τα δούμε είτε στο χέρι μου είτε πάνω μου. Θα δούμε πώς θα γίνει, γιατί είμαι λίγο βαμμένη, αλλά θα δούμε τι θα κάνουμε. Φύγαμε! Πρώτο προϊόν. Tom Ford λοιπόν. Εντάξει, η συσκευασία αυτή η μεγάλη, όχι δεν πλησιάζεται να την αγοράσεις κανονικά. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα ποτέ την όρεξη να διαθέσω τόσα πολλά λεφτά. Η τιμή του είναι στα 100, σε κανονικό στο site είναι 130 ευρώ περίπου, αν δεν κάνω λάθος. Και εγώ πρέπει να το πήρα, δεν θυμάμαι, δεν έχω την απόδειξη, αλλά πάνω από 20, δεν πρέπει να το πήρα, 20 με 25. Από προς τα πάνω δεν έχω πάρει τίποτα νομίζω. Οπότε φανταστείτε ότι σε real time η τιμή αυτή είναι 130 και εγώ εκεί μέσα το βρήκα με 20 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Που σίγουρα ήταν πολύ λίγα τα κομμάτια, το πήρα, δεν ξαναυπήρχε μετά. Ουσιαστικά εκεί μέσα μπαίνεις και ό,τι βρεις το τσιμπάς, γιατί δεν θα υπάρχει. Λοιπόν, εγώ πήρα αυτή την παλέτα με ρούζ και highlighter μαζί. Είναι η Contouring Compact Illuminator, το 03, το Nude Glow. Πάρα πολύ ωραίους χρωματισμούς. Ξέρω ότι τα πάντα της Tom Ford γράφουν τέλεια. Είμαι σίγουρη ότι θα γράφει και αυτό τέλεια. Μια δοκιμή θα μας πείσει. Είναι σούπερ. Ας βάλω και αυτό. Είναι τέλειο. Βασικά είναι κόσμημα. Φοβερό. Επόμενο. Tom Ford, πάλι. Λοιπόν, πήρα το... Τι είναι αυτό? Fade and Illuminate. Λοιπόν, είναι αυτό, το οποίο από ό,τι αντιλαμβάνομαι ήταν στα 20 ευρώ. Επίσης, σαν τιμή αρχική, όταν το βλέπα στο site, σίγουρα είχε κανένα 60. Είναι πολύ σκούρο όμως.
είναι πολύ μαύρο. Μάλλον για contouring και λάμψη, υγρή λάμψη. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι πολύ καλή η αγορά αυτή που έκανα. Το νούμερο 3, ίσως επειδή είναι πολύ σκούρο. Σε μένα δηλαδή θα είναι πάρα πολύ σκούρο, εκτός αν κάνεις καλό blending και ok. Το βλέπετε. Θα το δοκιμάσω κάποια στιγμή σε κάποιο βίντεο. Προχωράμε. Tom Ford, ξανά Eye Color. Είναι παλέτα σκιών. Φαντάζομαι ότι είναι συλλεκτική καλοκαιρινή κάποια σεζόν μάλλον παλέτα, γιατί πλέον δεν είναι λευκές, είναι αυτό το χρώμα οι παλέτες του. Είναι αυτοί οι χρωματισμοί. Λοιπόν, για να τα δούμε. Αυτό. Λευκό, τέλειο. Και ένα μπλε. Εντάξει, οι παλέτες γράφουν τέλεια. Εγώ πρέπει να την πήρα 20 ευρώ. Και πρέπει να έχει 80. Εκεί γύρω. Οι παλέτες του Tom Ford είναι γύρω στα 80. Και εκεί μέσα έχει 20 ευρώ. Έχει ακόμα πολλές διαθέσιμες. Καλό είναι αν ψάχνετε κάποια παλέτα σε τόσο καλή ποιότητα και διαθέτετε 20 ευρώ, να μπείτε να τις αρπάξετε. Προχωράω. Θα κάνουμε ένα βίντεο με όλα αυτά τα προϊόντα που θα είναι ολοκληρωμένο και θα είναι μόνο με Tom Ford. Τι άλλο πήρα? Πήρα Illuminator και αυτό Glow. Αυτό είναι drops. Εντάξει, υπέροχο. Drops. Αρκεί να γράφουν τέλεια. Εγώ εδώ πάνω έχω βάλει τις Παναγιές στα μάτια εντωμεταξύ. Αλλά οκ. Είναι τέλειο. Λοιπόν, η απόχρωση που πήρα είναι το 02, το Liquid Sky. Νομίζω ότι και αυτό είχε εκεί 18, 20 ίσως. Και πάλι, 20 ευρώ δίνουμε σε μια εταιρεία πολύ πιο κατώτερη σε ποιότητα για να πάρουμε ένα τέτοιο μπουκαλάκι με drops. Tom Ford είναι εγγύηση. Προχωράω. Graceless Foundation. Πήρα ένα make-up, το 6,5. Αυτό το χρωματισμό πήρα εγώ, δεν ξέρω αν είναι καλός ή όχι. Από ό,τι είδα είναι ελαφρύ, είναι ενυδατικό, δεν είναι πολύ βαρύ. Είναι λίγο ανοιχτό ίσως για εμένα για αυτή την εποχή, αλλά έχει μια τέλεια υφή όμως. Τρομερό. Μυρίζει τέλεια. Και εγώ με μια σταγόνα από το σκούρο που έχω θα είναι σούπερ για το δικό μου το πρόσωπο. Θα το δοκιμάσουμε και αυτό στο επόμενο βίντεο. Επίσης πρέπει να είχε εκεί στα 20 ευρώ. 15, 20. Παρακάτω. Λοιπόν, Cream and Powder Eye Color. Η απόχρωση είναι το 11. Λοιπόν, είναι αυτό το βαζάκι που εγώ το έχω το είχα πάρει χωρίς έκπτωση σε έναν άλλο χρωματισμό, στο κοραλί. Οπότε με το που το βρήκα, όποια απόχρωση και να ήταν θα το έπαιρνα, γιατί η απόδοσή της είναι τέλεια. Είμαι πολύ ευχαριστημένη και έχει δύο χρήσεις. Έχει την υγρή σκιά που βγάζει αυτό το χρώμα. Μισό λεπτό. Αυτό το τέλειο χρώμα που μπορείς να το βάλεις στο καπάκι σου και έχει από πάνω, ανοίξει το καπάκι και έχει αυτή τη λάμψη, τη γυαλάδα, η οποία είναι αυτή
και μπορείς να το βάλεις είτε πάνω στην ήδη υγρή σκιά που έχουμε βάλει. Είναι σούπερ. Παίρνεις μία σκιά και είναι δύο μαζί. Τέλειο. Η τιμή της, λυπάμαι που δεν μπορώ να σας τις πω τις τιμές ακριβώς, αλλά νομίζω ότι είναι στα 18 ευρώ. 7, 15, 18, τόσο. Σούπερ. Προχωράω. Metal Shadow. Υγρή σκιά και αυτή. Άλλης μορφής, αλλά είναι υγρή. Είναι ένα ροζ, αν σας φαίνεται καλά. Ελαφρύ, δεν βγάζει πάρα πολύ χρώμα. Ωραίο και για το καπάκι μας. Και από πάνω κουμπώνουμε όποιες και θέλουμε. Προχωράω. Lip Color Matte το 31. Αυτός είναι ο κωδικός του. Πάμε τι χρώμα είναι αυτό. Είναι ένα ωραίο nude χρώμα. Nude rose. Η τιμή του είναι στα 12 ευρώ. 12 ευρώ δεν δίνουμε για κραγιόν άλλων εταιριών, έτσι, δεν το συζητάμε. Και είναι και παίρνεις Tom Ford. Εντάξει, εγώ έχω καταστραφεί με το σκάβλο του αντικειμενικά. Επόμενο, lip gloss. Επίσης στα 12 ευρώ. Όλα τα κραγιόν και όλα τα lip gloss είναι στα 12 ευρώ εκεί μέσα. Αυτό είναι το Ultra Shine. Ένα επίσης έτσι για nude, προφανώς το πήρα. Ας το βάλουμε εδώ πάνω. Εντάξει, είναι τέλειο. Τέλειο. Δεν ξέρω με ποιο από όλα θα κάνω βίντεο, από όλα αυτά τα προϊόντα. Και τέλος, Lip Color Satin Matte. Άλλο ένα κραγιονάκι, το οποίο είναι nude. Είναι ένα nude, πολύ ωραίο nude beige κραγιόν matte σταθερό. Αυτά ήτανε τα προϊόντα από Scarlet Beauty. Αυτό ήταν το unboxing μας. Με όλα αυτά τα τέλεια προϊόντα θα σας κάνω ένα ωραίο καλοκαιρινό sun-kissed make-up να δείτε στο επόμενο βίντεο. Σας χαιρετώ από το πιο όμορφο μέρος που είμαι, με τα πιο ωραία χρώματα που φοράω, τα super καλοκαιρινά και τροπικά, ξέρω εγώ, τι μπορείς να πεις, αυτά δεν ξέρω τι τα λένε, πάντως είναι super. Αν σας άρεσε θα ήθελα να μου κάνετε like, θα ήθελα να μου κάνετε subscribe στο κανάλι μου, αν έχετε οποιαδήποτε απορία για το συγκεκριμένο site, να μην αγχώνεστε ότι είναι, γιατί το άκουσα σε πολλές φίλες, αν δεν είναι αυθεντικά τα προϊόντα που υπάρχουν εκεί μέσα. Είναι αυθεντικά 100%, εννοείται. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, παρακαλώ στείλτε μου μήνυμα ή γράψτε μου από κάτω να σας απαντήσω, να σας καθοδηγήσω. Αν θέλετε να με ρωτήσετε και κάποιο από το προϊόν, μην διστάσετε, θα τα περιμένω. Θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Σας φιλώ.